Πολύ καλημέρα σας. Σήμερα μια πολύ κρύα μέρα. Έχουμε μποφόρ με κρύο. Λοιπόν, σήμερα θέλω να σας δείξω στο βίντεο μου ότι οι κοτούλες μου προτίμησαν το τάπητα τελικά. Ξεκίνησαν να γεννάνε εδώ. Βέβαια εγώ έβαλα και πριονίδι στις άλλες φωλιές για δοκιμή, αλλά προτίμησαν και το καθαρό. Το λέρωσαν βέβαια λίγο, αλλά δεν πειράζει. Τώρα εμείς τι θα κάνουμε? Θα καθαρίσουμε το πριονίδι από το τάπητα και θα το αφήσουμε έτσι καθαρό, για να είμαστε εντάξει, και εγώ ευχαριστημένος και οι κοτούλες μου ευχαριστημένες με τις ωραίες φωλιές και τις μεγάλες και ευρύχωρες που κάναμε. Αυτές είναι οι κότες, είναι οι ντόπιες που λέμε, με διασταύρωση μπράχμα, καλτσοτές, καπελάτες. Πολύ ωραίες κοτούλες, ανθεκτικές, ούτε αρρωσταίνουν, ούτε παθαίνουν τίποτα. Ευχαριστώ πολύ.